Υπάρχουν στιγμές στη ζωή όπου τίποτα δεν μοιάζει να αλλάζει και όμως κάτι μέσα σου έχει ήδη μετακινηθεί. Σαν να έφυγε μία παλιά συχνότητα και να επέστρεψε σε ελαφρύτερος, πιο αληθινός, χωρίς να ξέρεις ακόμη γιατί, και εκεί, στη σιωπή πριν από την καταιγίδα, αρχίζει το άλμα που κανείς δεν σου δίδαξε. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κοσμικό φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Σήμερα θα μιλήσουμε για την παράξενη, αθόρυβη στιγμή που η πραγματικότητα ραγίζει, όχι για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σε καλέσει. Και αν αυτή η ρογμή δεν είναι φόβος, αλλά είσοδος σε μια νέα χρονική γραμμή, μείνε μέχρι το τέλος, γιατί κάπου μέσα σε αυτές τις λέξεις ίσως ακούσεις την απάντηση που ζητούσες εδώ και χρόνια. Κάποιες μέρες ξυπνάς και τίποτα γύρω σου δεν έχει αλλάξει, κι όμως όλα μοιάζουν διαφορετικά. Ο ίδιος χώρος, οι ίδιες συνήθειες, οι ίδιες σκέψεις, αλλά εσύ δεν είσαι πια ο ίδιος, σαν να έχει μετακινηθεί κάτι ελάχιστο, σχεδόν ανεπαίσθητο, μία μικρή ρογμή στη ρουτίνα που δεν βγάζει νόημα, αλλά μοιάζει αληθινή. Αυτή είναι η στιγμή που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν, τη βαφτίζουν βαρεμάρα, κόπωση, περίεργη διάθεση. Δεν καταλαβαίνουν ότι αυτό το αίσθημα είναι το πρώτο σημάδι πως η ψυχή σου έχει αρχίσει να αποσυνδέεται από μια συχνότητα που δεν σε χωράει πια. Δεν είναι κρίση. Είναι ασυμβατότητα. Σαν να φοράς ρούχα που κάποτε σου τέριαζαν, αλλά τώρα σε πιέζουν στους ώμους. Δεν υπάρχει κάτι λάθος. Υπάρχει απλώς κάτι που έχει λήξει. Και τότε αρχίζει το παράδοξο. Ο νους προσπαθεί να κρατήσει ό,τι η καρδιά έχει ήδη εγκαταλείψει. Προσπαθεί να εξηγήσει, να αναλύσει, να βρει λογική σε ένα ενεργειακό φαινόμενο. Αυτός ο ανεξήγητος κόμπος στο στήθος δεν είναι φόβος. Είναι ο κραδασμός μιας ταυτότητας που αποσυντίθεται. Η ζωή δεν αλλάζει απότομα, αλλά αλλάζεις εσύ και η ζωή απλώς προσπαθεί να σε ακολουθήσει. Αν νιώθεις αυτό το κάλεσμα τελευταία, μην το πολεμάς. Η σύγχυση, η αμφιβολία, η αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καλά δεν είναι προειδοποίηση, είναι προετοιμασία. Είναι η πρώτη σπίθα πριν από την εσωτερική ανατείναξη που θα σε μετακινήσει σε μια νέα πραγματικότητα. Εκεί που νομίζεις ότι χάνεσαι, ίσως απλώς αλλάζει συντονισμό, γιατί αυτό που έρχεται δεν είναι αλλαγή. Είναι μετάβαση και η μετάβαση δεν απαιτεί βήματα, απαιτεί άλμα. Οι περισσότεροι άνθρωποι μιλούν για μεγάλη αλλαγή, σαν να είναι μια διαδικασία βήμα-βήμα. Πρώτα αποφασίζεις, μετά προσπαθείς, μετά τα κουτσοκαταφέρνεις. Αλλά οι αληθινές μεταμορφώσεις της ψυχής δεν λειτουργούν έτσι. Δεν είναι σκάλες, είναι εξαφανίσεις και εμφανίσεις. Είναι το παράξενο φαινόμενο όπου μια πλευρά σου σταματά να υπάρχει και μια άλλη εμφανίζεται χωρίς ενδιάμεσο στάδιο. Στην κβαντική φυσική αυτό ονομάζεται ασυνεχής μετάβαση. Ένα ηλεκτρόνιο δεν ταξιδεύει ομαλά από μία τροχιά σε μία άλλη. Δεν υπάρχει διαδρομή, σβήνει από μία θέση και ανάβει σε μία άλλη, σαν η πραγματικότητα να τοποθετείται εκ νέου γύρω από μία νέα συχνότητα. Και όσο παράξενο κι αν ακούγεται, ο άνθρωπος λειτουργεί παρόμοια, όχι στο υλικό σώμα, αλλά στην ταυτότητα. Όταν μία εκδοχή σου έχει ολοκληρώσει τον κύκλο της, δεν εξαφανίζεται από τη μία μέρα στην άλλη. Σβήνει σιγά σιγά, όπως μία συχνότητα που χάνεται από τον αέρα. Και μία άλλη, πιο νέα, πιο αληθινή, αρχίζει να εμφανίζεται. Το κβαντικό άλμα δεν είναι μεταφορά, δεν είναι σκέψου θετικά, δεν είναι ονειρέψου το μέλλον, είναι πράξη ταυτότητας. Είναι η στιγμή που η δόνησή σου αλλάζει τόσο απότομα και τόσο βαθιά που η πραγματικότητα δεν μπορεί παρά να σε τοποθετήσει σε μια νέα γραμμή γεγονότων. Μια νέα εκδοχή του εαυτού σου εκπέμπει προς το πεδίο και το πεδίο την αντικατοπτρίζει, είτε το πιστεύεις είτε όχι. Αυτό εξηγεί κάτι που όλοι έχουμε νιώσει.
την ανεξήγητη ανακούφιση όταν αφήνεις πίσω μία σχέση, την ξαφνική ελευθερία όταν παραιτείσαι από μία δουλειά, τη βαθιά ηρεμία όταν σταματάς να προσπαθείς να χωρέσεις κάπου που δεν χωράς. Δεν ήταν απόφαση, ήταν άλμα. Δεν άλλαξες απλώς στόχο, άλλαξες συχνότητα. Και αν κοιτάξεις προσεκτικά τη ζωή σου, θα δεις ότι όλες οι μεγάλες μεταφορές δεν συνέβησαν όταν κατάλαβες κάτι με το μυαλό, αλλά όταν κάτι μέσα σου άλλαξε τόσο αθόρυβα που μόνο αργότερα συνειδητοποίησες πόσο μακριά είχες ταξιδέψει. Γιατί πριν εμφανιστείς στη νέα πραγματικότητα, πρέπει πρώτα να νιώσεις ότι η παλιά δεν σε αναγνωρίζει πια. Υπάρχει μια περίεργη στιγμή στη διαδικασία της αλλαγής όπου δεν είσαι πια ο άνθρωπος που ήσουνα, αλλά δεν έχεις γίνει ακόμη ο άνθρωπος που θα γίνεις. Είναι ένα μετέωρο βήμα ανάμεσα σε δύο εαυτούς. Κάτι σαν ενεργειακή αναμονή, μια μεταβατική αίθουσα που κανείς δεν σε προειδοποίησε ότι θα περάσεις. Σε αυτή τη φάση αρχίζει να φαίνεται ότι η ζωή γύρω σου δεν σε καταλαβαίνει πια. Συζητήσεις που κάποτε σε γέμιζαν τώρα σε κουράζουν. Πρόσωπα που κάποτε ένιωθες κοντά αρχίζουν να μοιάζουν μακρινά. Στόχοι που κάποτε σε κινητοποιούσαν τώρα νιώθουν αδιάφοροι. Δεν φταίς εσύ, αλλά ούτε και εκείνοι. Η συχνότητα απλώς άλλαξε. Είναι σαν να άλλαξες την συχνότητα στο ραδιόφωνο. Εσύ ακούς άλλο πρόγραμμα, αλλά οι γύρω σου συνεχίζουν να εκπέμπουν στην παλιά μπάντα. Τα λόγια τους φτάνουν στα αυτιά σου, αλλά η καρδιά δεν τα αναγνωρίζει, δεν υπάρχει συμβατότητα, μόνο παράσιτα. Και αυτό το παράξενο κενό που νιώθεις δεν είναι μοναξιά. Είναι η αποσύνδεση από τη χρονογραμμή που κάποτε τέριαζε απόλυτα στο δονητικό σου πεδίο. Τώρα όμως όχι. Τώρα είσαι κάτι άλλο και δεν έχεις λέξεις ακόμα γι' αυτό. Σε αυτή τη φάση, πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να κρατηθούν από το παλιό. Προσπαθούν να ρίξουν τη δόνησή τους χαμηλότερα για να χωρέσουν ξανά σε σχέσεις, σε συνήθειες, σε ρυθμούς που έχουν ήδη λήξει. Δεν το κάνουν από φόβο, το κάνουν από μνήμη. Αλλά η μνήμη δεν είναι σύμμαχος στην αλλαγή. Η μνήμη σε κρατάει προσκολλημένο σε μια εκδοχή του εαυτού σου που δουλεύει πλέον εξ αντιδιαστολής με αυτό που γίνεσαι. Η αλήθεια είναι σκληρή αλλά απελευθερωτική. Όταν η ζωή αρχίζει να μη σε αναγνωρίζει, σημαίνει ότι ο παλιός εαυτός πάβει να εκπέμπει. Και αυτό είναι καλό. Είναι η πρώτη ένδειξη ότι η νέα συχνότητα έχει ήδη αρχίσει να λειτουργεί. Γιατί η πραγματική μετάβαση δεν ξεκινά όταν νιώθεις έτοιμος, αλλά όταν νιώθεις ότι δεν μπορείς πια να επιστρέψεις. Κάθε φορά που αλλάζει συχνότητα, κάτι παράδοξο συμβαίνει μέσα σου. Η καρδιά έχει ήδη μετακινηθεί, αλλά ο νους επιμένει να κρατά τα παλιά δεδομένα. Δεν το κάνει από κακή πρόθεση. Το κάνει γιατί ο νους λειτουργεί με ιστορικό, όχι με δυνατότητες. Αναγνωρίζει μόνο αυτό που έχει ξαναδεί, όχι αυτό που γεννιέται τώρα. Έτσι δημιουργείται η πιο βαθιά εσωτερική σύγκρουση. Ένα κομμάτι σου σπρώχνει μπροστά, ενώ ένα άλλο σε τραβάει πίσω. Ο νους αναζητά ασφάλεια στο γνώριμο, η ψυχή αναζητά αλήθεια στο άγνωστο. Και αυτό το τράβηγμα προς δύο κατευθύνσεις μοιάζει με άγχος, με ανασφάλεια, με σύγχυση. Αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι τίποτα από αυτά. Είναι η στιγμή που δύο ταυτότητες παλεύουν για το ποια θα γίνει η κυρίαρχη. Δεν είναι ψυχολογικό. Είναι ενεργειακό. Η επιστήμη το εξηγεί ξεκάθαρα. Οι νευρικές συνδέσεις που στηρίζουν την παλιά σου ταυτότητα προσπαθούν να διατηρηθούν, γιατί αν καταρρεύσουν, καταρρέει μαζί τους και η ιστορία του ποιος νομίζεις ότι είσαι. Αυτό όμως είναι και το θεμέλιο της απελευθέρωσης. Η κατάρρευση του αφηγήματος δεν είναι τραύμα, είναι αναγέννηση. Το σώμα σου αντιλαμβάνεται την αλλαγή πρώτο, η ενέργειά σου τη δέχεται αμέσως. Ο νους είναι ο τελευταίος που τολμά να παραδοθεί. Αυτός είναι και ο λόγος που νιώθεις ότι δεν χωράς, αλλά δεν ξέρεις πού να πας. Δεν είσαι χαμένος. Είσαι ανάμεσα. Είσαι στη ρογμή όπου η παλιά συχνότητα χάνει τη δύναμή της.
ενώ η νέα δεν έχει ακόμη σταθεροποιηθεί μέσα σου και αυτή η ρογμή δεν είναι λάθος, είναι πόρτα. Όταν ο νους αντιστέκεται δεν σου δείχνει όρια, σου δείχνει πού βρίσκεται το κατόφλι που πρόκειται να διαβείς. Εκεί όπου δεν υπάρχει πια λογική, υπάρχει μόνο μετάβαση. Γιατί για να προχωρήσεις στη νέα σου χρονογραμμή, κάτι μέσα σου πρέπει πρώτα να πεθάνει και να το αφήσεις πίσω με αγάπη. Κανείς δεν μας μαθαίνει ότι πριν γεννηθεί μια νέα εκδοχή του εαυτού μας, μια παλιά πρέπει πρώτα να πεθάνει. Και αυτός ο θάνατος δεν μοιάζει με κάτι δραματικό, μοιάζει με ήσυχη αποσύνδεση. Μοιάζει με το συναίσθημα πως κάτι μέσα σου τελείωσε, χωρίς φωνές, χωρίς εξήγηση, χωρίς επιστροφή. Η παλιά σου ταυτότητα δεν φεύγει επειδή ήταν λάθος. Φεύγει επειδή ολοκληρώθηκε. Όπως ένα δέντρο δεν κρατά τα πεσμένα φύλλα του από νοσταλγία, έτσι και εσύ δεν μπορείς να κρατάς ρόλους, συνήθειες και σχέσεις που χάνουν τη δόνησή τους. Όχι από αδιαφορία, αλλά από φυσικότητα. Η ενέργεια δεν ανέχεται το στάσιμο. Ρέει πάντα προς αυτό που είναι αληθινό. Κι όμως, όταν νιώθουμε αυτή την εσωτερική αποκόλληση, αντιστεκόμαστε. Προσπαθούμε να επισκευάσουμε ό,τι απλώς έχει λήξει. Προσπαθούμε να σώσουμε μια εκδοχή του εαυτού μας που δεν υπάρχει πια. Αυτή η αντίσταση είναι το πραγματικό βάρος, όχι η αλλαγή. Γιατί η αλλαγή από μόνη της είναι ελαφριά, είναι φυσική. Το βαρύ είναι να επιμένεις να ζεις σε μια συχνότητα που έχει ήδη αποσυρθεί από μέσα σου. Κάθε φορά που νιώθεις μια συνήθεια να σε πνίγει, ένα μοτίβο να σε κουράζει, μια ταυτότητα να μην σε εκφράζει, αυτό δεν είναι αποτυχία, είναι απόδειξη. Απόδειξη ότι ο παλιός εαυτός έχει ήδη πάρει τον δρόμο του και περιμένει από εσένα να κάνεις το ίδιο. Η λύτρωση δεν έρχεται όταν βρεις τον νέο εαυτό, έρχεται όταν σταματήσεις να προσπαθείς να αναστήσεις τον παλιό. Και ο πιο τρυφερός τρόπος να τον αφήσεις να φύγει είναι να τον ευχαριστήσεις, να του πεις «Κάποτε με προστάτευσες, κάποτε με βοήθησες. Τώρα όμως σε αφήνω, γιατί δεν είμαι πια αυτός ο άνθρωπος». Και εκεί, στην πράξη της αποδέσμευσης, συμβαίνει το άλμα, γιατί μόνο όταν πεθάνει ο παλιός κώδικας μπορεί να ενεργοποιηθεί ο νέος, και όταν μείνει ο χώρος άδειος, εκεί αρχίζει το πραγματικό ταξίδι, η γέννηση της νέας συχνότητας μέσα σου. Όταν ο παλιός σου εαυτός αποσύρεται, δεν αδειάζει μόνο ο χώρος, αδειάζει και ο θόρυβος. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή αρχίζει κάτι λεπτό, σχεδόν ανεπαίσθητο. Η εκπομπή της νέας σου συχνότητας. Όχι μέσα από μεγάλες αποφάσεις, αλλά μέσα από μικρές, εσωτερικές μετατοπίσεις. Σαν μια νέα νότα που εισβάλλει στο σώμα πριν καν την ακούσεις, η νέα συχνότητα δεν εμφανίζεται ξαφνικά. Σε ψάχνει πρώτα, σε δοκιμάζει, σε προσεγγίζει με δισταγμό, σαν να ρωτά «Είσαι έτοιμος να αφήσεις πίσω αυτό που δεν είσαι πια?» Και η απάντηση που δίνεις δεν είναι ποτέ λεκτική, είναι δονητική. Δίνεις την απάντηση με το τι τολμάς να νιώθεις, με το τι τολμάς να σταματήσεις να υπερασπίζεσαι, με το πόσο χώρο δημιουργείς μέσα σου για αυτό που δεν έχει ακόμη μορφή, αλλά είναι ήδη δικό σου. Σε αυτή τη φάση κάτι παράξενο συμβαίνει. Αρχίζεις να νιώθεις έτοιμος, χωρίς να ξέρεις γιατί ακριβώς. Ένα αίσθημα προορισμού, μία διαίσθηση αλλαγής, μία ενέργεια που μοιάζει να σε σπρώχνει, όχι προς κάτι συγκεκριμένο, αλλά μακριά από ό,τι πλέον δεν σε εκφράζει. Αυτό είναι το σημείο που οι περισσότεροι μπερδεύονται και πιστεύουν ότι κάτι πάει στραβά. Αλλά η αλήθεια είναι ακριβώς η αντίθετη. Η αβεβαιότητα είναι η απόδειξη ότι η νέα συχνότητα γεννιέται. Όχι μέσα στο νου, αλλά στο πεδίο σου. Και αυτή η νέα δόνηση είναι πιο ευαίσθητη σε ένα πράγμα, στην καθαρότητα. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος. Χρειάζεται μόνο να μην εκπέμπεις δύο αντίθετα σήματα ταυτόχρονα. Το παλιό που φοβάται και το νέο που καλεί εκείνη τη στιγμή, όταν σταματήσεις να προσπαθείς να καταλάβεις και αρχίσεις απλώς να νιώθεις,
κάτι σταθεροποιείται. Μία εσωτερική ευθυγράμμιση που δεν μπορείς ακόμη να εξηγήσεις, αλλά νιώθεις βαθιά αληθινή, και αυτό είναι μόνο η αρχή. Γιατί τώρα που γεννήθηκε η νέα συχνότητα, ήρθε η ώρα να μάθεις πώς να τη μεταφέρεις στην πραγματικότητά σου. Μόλις γεννηθεί η νέα συχνότητα μέσα σου, κάτι ακόμη πιο σημαντικό πρέπει να συμβεί. Πρέπει να σταθεροποιηθεί, γιατί μια νέα δόνηση, όσο αληθινή κι αν είναι, παραμένει εύθραυστη στην αρχή. Είναι σαν μια φλόγα που μόλις άναψε. Αν φυσήξεις πολύ δυνατά από περιέργεια ή φοβία, θα σβήσει. Αν την αγνοήσεις, θα χαθεί. Αν όμως την προστατεύσεις, γίνεται φωτιά, και αυτό που οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουν είναι ότι η πραγματικότητα δεν αλλάζει πρώτη. Εσύ αλλάζεις πρώτος. Η πραγματικότητα απλώς ακολουθεί. Ο κόσμος γύρω σου δεν είναι η αιτία. Είναι ο καθρέφτης. Και αυτό σημαίνει κάτι βαθύ. Αν δεν αλλάξεις τον τρόπο που στέκεσαι μέσα σου, ο κόσμος δεν έχει κανέναν λόγο να μετακινηθεί. Το ενεργειακό σου σήμα πρέπει να γίνει καθαρό πριν γίνει ορατό. Σε αυτή τη φάση, το κλειδί δεν είναι η προσπάθεια, είναι η συνέπεια. Η ικανότητά σου να επιστρέφεις ξανά και ξανά στη νέα συχνότητα, ακόμη και όταν τίποτα γύρω σου δεν την επιβεβαιώνει, ειδικά τότε. Γιατί αυτό είναι το σημείο που οι περισσότεροι εγκαταλείπουν το άλμα. Ψάχνουν σημάδια, αμφιβάλλουν, κοιτούν γύρω τους για απόδειξη και χωρίς να το γνωρίζουν επιστρέφουν αμέσως στη παλιά χρονογραμμή. Όχι επειδή απέτυχαν, αλλά επειδή έστειλαν μικρά, σχεδόν αόρατα σήματα αμφιβολίας και το πεδίο ανταποκρίθηκε. Η νέα συχνότητα δεν χρειάζεται να αποδειχθεί. Χρειάζεται να σταθεροποιηθεί. Και η σταθεροποίηση δεν είναι εξωτερικό γεγονός. Είναι μια εσωτερική πράξη επιλογής. Επιλέγεις ξανά και ξανά το ποιος είσαι, μέχρι η δόνηση να γίνει φυσική, μέχρι η παλιά ταυτότητα να μην έχει πια χώρο να επιστρέψει, μέχρι η νέα ενέργεια να γίνει το σημείο 0 από το οποίο λειτουργείς χωρίς προσπάθεια. Κάπου εκεί, χωρίς να το καταλάβεις, το πεδίο αρχίζει να κάμπτεται. Συγκυρίες αλλάζουν. Ευκαιρίες εμφανίζονται. Άνθρωποι απομακρύνονται και νέοι έρχονται χωρίς καμία λογική εξήγηση. Όχι επειδή έτυχε, αλλά επειδή επιτέλους εκπέμπεις κάτι που μπορεί να αναγνωριστεί. Και όταν το πεδίο αρχίζει να ανταποκρίνεται, τότε εμφανίζεται το πιο παρεξηγημένο στάδιο του άλματος, το χάος. Όταν το πεδίο αρχίζει να ανταποκρίνεται στη νέα σου συχνότητα, δεν σου δίνει αμέσως αυτό που ζήτησες. Δεν σου δείχνει πρώτα το καινούριο, πρώτα απομακρύνει το παλιό. Και αυτή η διαδικασία μοιάζει με χάος, με απώλεια, με σύγχυση, σαν να καταραίουν όλες οι σταθερές σου τη στιγμή ακριβώς που άρχισες να νιώθεις πιο δυνατός. Αλλά το χάος δεν είναι τιμωρία, είναι καθαρισμός. Οι περισσότεροι το παρερμηνεύουν, νομίζουν ότι κάνουν πίσω, ότι κάτι πήγε λάθος, ότι έστειλαν λάθος σήμα. Στην πραγματικότητα, το χάος είναι η πιο καθαρή επιβεβαίωση ότι το άλμα έχει ξεκινήσει. Γιατί όταν εσύ εκπέμπεις μία νέα συχνότητα, οτιδήποτε δεν ταιριάζει σε αυτή τη δόνηση αρχίζει να αποσυνδέεται αυτόματα. Γι' αυτό μετά από μία μεγάλη εσωτερική απόφαση, οι σχέσεις αλλάζουν, οι άνθρωποι απομακρύνονται, οι συνήθειες διαλύονται, οι ευκαιρίες που κάποτε σε ενθουσίαζαν τώρα χάνουν το νόημά τους, δεν χάνεσαι. Καθαρίζεις. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό να νιώθεις μόνος σε αυτό το στάδιο. Όχι γιατί είσαι μόνος, αλλά γιατί το σύμπαν σε κρατά σε μία ουδέτερη ζώνη, όπου τίποτα παλιό δεν μπορεί να σε αγγίξει και τίποτα νέο δεν έχει ακόμη σχηματιστεί. Είναι η πιο εύθραυστη, η πιο αληθινή στιγμή της μετάβασης. Εδώ γεννιούνται οι αμφιβολίες, εδώ εμφανίζεται η παλιά φωνή που λέει «Γύρνα πίσω, εκεί τουλάχιστον ήξερες». Αλλά αυτό δεν είναι το παρελθόν σου. Είναι η τελευταία του αντίχηση, σαν ηχό που χτυπάς τον τοίχο πριν σβήσει. Αν την ακούσεις, θα πιστέψεις ότι ο δρόμος πίσω είναι ακόμη ανοιχτός. Αν την αναγνωρίσεις ως ηχό, θα καταλάβεις ότι δεν υπάρχει πια τίποτα να επιστρέψεις. Γιατί ο παλιός σου εαυτός δεν είναι πίσω σου.
Έχει ήδη φύγει μπροστά, απλώς σε περιμένει. Και τότε, μέσα σε αυτή τη σιωπηλή καταιγίδα, έρχεται η στιγμή που αλλάζει τα πάντα. Το σημείο όπου η νέα συχνότητα κλειδώνει. Υπάρχει μια στιγμή στη διαδικασία της αλλαγής που δεν είναι εντυπωσιακή, δεν είναι συγκλονιστική, δεν συνοδεύεται από φώτα ή συνειδητοποιήσεις, είναι σχεδόν απλή, σχεδόν αθόρυβη, μια στιγμή τόσο λεπτή που αν δεν προσέξεις νομίζεις ότι δεν συνέβη τίποτα. Κι όμως αυτή είναι η στιγμή που η νέα συχνότητα κλειδώνει. Δεν μοιάζει με θρίαμβο, μοιάζει με ουδετερότητα. Το άγχος εξαφανίζεται χωρίς λόγο. Η σκέψη που πριν σε ταρακούνησε τώρα δεν έχει καμία δύναμη επάνω σου. Ο άνθρωπος που κάποτε σου προκαλούσε φόβο ή ενοχή τώρα δεν σε επηρεάζει ούτε κατά ένα χιλιοστό. Δεν σημαίνει ότι έλυσες κάτι. Σημαίνει ότι έπαψες να ταυτίζεσαι με τον παλιό σου εαυτό. Η νέα σου συχνότητα δεν κλειδώνει όταν χαρείς. Κλειδώνει όταν ηρεμήσεις. Είναι η στιγμή που αντιλαμβάνεσαι πως δεν προσπαθείς πια να πείσεις τον εαυτό σου, απλώς είσαι. Αυτή η ήρεμη καθαρότητα είναι η πιο ισχυρή απόδειξη ότι το άλμα ολοκληρώθηκε στο εσωτερικό επίπεδο και τώρα το εξωτερικό είναι αναγκασμένο να ακολουθήσει. Και ξαφνικά, σαν κάποιος να άλλαξε ελαφρώς τον προσανατολισμό του κόσμου γύρω σου, αρχίζουν να συμβαίνουν μικρά πράγματα, μια σύμπτωση που είναι πολύ ακριβής για να είναι τυχαία, ένα μήνυμα από εκεί που δεν το περίμενες, μια ευκαιρία που μοιάζει να σε βρήκε, μια πόρτα που ανοίγει χωρίς να προσπαθήσεις. Δεν είναι μαγεία, είναι ευθυγράμμιση. Η πραγματικότητα δεν σου δίνει ανταμοιβή, σε καθρεφτίζει. Μπορεί να μην είναι ακόμα η μεγάλη αλλαγή που περιμένεις. Μπορεί να είναι απλώς μια μικρή μετατόπιση, ένα ανεπαίσθητο κλικ στον μηχανισμό του σύμπαντος. Αλλά αυτό το μικρό κλικ είναι η απόδειξη ότι η νέα συχνότητα έγινε η βάση λειτουργίας σου. Το σημείο χωρίς επιστροφή. Και αν νομίζεις ότι αυτό είναι το τέλος του άλματος, κάνεις λάθος. Τώρα ξεκινά το πιο δύσκολο και πιο σημαντικό στάδιο. Το πώς παραμένεις στη νέα γραμμή για να γίνει η νέα σου ζωή πραγματική και σταθερή. Το μεγαλύτερο μυστικό της αλλαγής δεν είναι το άλμα, είναι η παραμονή, γιατί δεν αρκεί να φτάσεις σε μια νέα συχνότητα, πρέπει να μάθεις να ζεις εκεί, να αναπνέεις εκεί, να σταματήσεις να επιστρέφεις στις παλιές εκδοχές του εαυτού σου κάθε φορά που κάτι σε αγγίζει ή σε τρομάζει. Αυτό είναι το σημείο όπου πολλοί άνθρωποι χάνουν τη νέα χρονογραμμή χωρίς καν να το καταλάβουν. Όχι επειδή το πεδίο τους εγκατέλειψε, αλλά επειδή εκείνοι δεν πίστεψαν αρκετά στην ίδια τους τη μετάβαση. Η αμφιβολία είναι η πιο ήσυχη μορφή αυτοσαμποτάζ. Δεν φωνάζει, απλώς σε γυρνάει πίσω στο παλιό. Για να παραμείνεις στη νέα πραγματικότητα χρειάζεται κάτι απλό αλλά βαθύ, σταθερότητα στην εκπομπή. Δεν χρειάζεται τελειότητα, ούτε υψηλή δόνηση 24 ώρες το 24ωρο, ούτε εξειδανικευμένη εικόνα του εαυτού. Μόνο την ικανότητα να επιστρέφεις ξανά και ξανά στην ίδια συχνότητα, ακόμη και όταν όλα γύρω σου είναι θολά, με το να μην αντιδράς στα παλιά triggers με τον παλιό τρόπο, με το να επιλέγεις επίγνωση αντί για αυτόματο πιλότο, με το να κρατάς το νευρικό σου σύστημα ρυθμισμένο αντί να το αφήνεις να εκτροχιάζεται από το παραμικρό σημάδι φόβου. Κάθε φορά που αντιστέκεσαι στην παλιά σου ταυτότητα, έστω και για ένα λεπτό, ενισχύεις τη νέα. Κάθε φορά που σταματάς για μια στιγμή πριν αντιδράσεις, κάθε φορά που εισπνέεις βαθιά αντί να καταρρεύσεις, κάθε φορά που επιλέγεις τη γαλήνη αντί της βιασύνης, το πεδίο το σημειώνει, το καταγράφει, το καθρεφτίζει. Η νέα χρονογραμμή δεν γίνεται μόνιμη με ένα μεγάλο βήμα, αλλά με χιλιάδες μικρές επιλογές συνέπειας. Με μικρούς τρόπους που επιβεβαιώνουν στο σύμπαν «αυτός είμαι τώρα, αυτό εκπέμπω, αυτό επιλέγω» και τότε η νέα πραγματικότητα πάβει να είναι κάτι που προσπαθείς να κρατήσεις. Γίνεται κάτι που είσαι,
Γιατί στο τέλος το άλμα δεν ολοκληρώνεται όταν αλλάξει η ζωή σου, αλλά όταν αναγνωρίσεις τον άνθρωπο που έχεις ήδη γίνει. Στο τέλος κάθε μεγάλου άλματος υπάρχει μια στιγμή που δεν μπορείς να περιγράψεις με λόγια. Δεν είναι θρίαμβος, ούτε εξωστρεφής χαρά. Είναι κάτι πιο ήσυχο, πιο ώριμο, σχεδόν συγκινητικό. Η αναγνώριση, το βλέμμα που στρέφεις μέσα σου και συνειδητοποιείς πως ο άνθρωπος που είσαι σήμερα δεν έχει καμία απολύτως σχέση με εκείνον που ξεκίνησε το ταξίδι, δεν άλλαξε ζωή, άλλαξε συχνότητα και η ζωή σου απλώς αναγκάστηκε να σε ακολουθήσει. Συνειδητοποιείς ότι κάποιες μάχες δεν σε αγγίζουν πια. Κάποιες πληγές δεν σε καθορίζουν. Κάποιες εικόνες του παλιού σου εαυτού σε κοιτούν από μακριά, σαν να ανήκουν σε μια προηγούμενη ενσάρκωση. Δεν τις απορρίπτεις. Τις τιμάς. Γιατί χωρίς αυτές δεν θα είχες φτάσει ποτέ εδώ. Αλλά τώρα ξέρεις. Ξέρεις πως ο δρόμος της εξέλιξης δεν ήταν ποτέ προς τα έξω, ήταν πάντα προς τα μέσα. Προς την εκδοχή εκείνη του εαυτού σου που περίμενε υπομονετικά χρόνια ολόκληρα να την ακούσεις. Και αν κάτι έμαθες από αυτό το άλμα, είναι ότι το σύμπαν δεν σου μιλά με γεγονότα, σου μιλά με συχνότητες. Και οι συχνότητες δεν λένε ποτέ ψέματα. Τώρα βρίσκεσαι στο κατόφλι μιας νέας πραγματικότητας, όχι επειδή έχεις αλλάξει, αλλά επειδή έχεις ήδη γίνει εκείνος που κάποτε ονειρευόσουν να είσαι. Και το πιο όμορφο είναι πως δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να κρατήσεις αυτή τη νέα εκδοχή, αρκεί να την επιλέγεις κάθε μέρα, όχι με απόδειξη, με παρουσία, με συνέπεια, με αγάπη. Γιατί στο τέλος, και αυτό είναι το πραγματικό μυστικό της μεταμόρφωσης, δεν μεταφέρεσαι σε μία άλλη χρονογραμμή, μεταμορφώνεσαι στον εαυτό που γεννήθηκες να είσαι. Και αυτό, κοσμικέ ταξιδιώτη, είναι το πιο αληθινό θαύμα. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν θέλεις να συνεχίσεις να ταξιδεύεις, έχω επιλέξει ένα βίντεο που θα σε βοηθήσει. Το βλέπεις αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.